Τον έχω. Όχι, εγώ τον έχω. Κυνήγα. Έχει ακόμα όμως skill. Ωραία, το W έχει να κάνω το flash. Το έχω! Ναι ρε, πούστη ναι! Έτσι ρε. Fuck farm. Έλα ρε πούστη μου, τα πήρες όλα. Αφού δεν τα έπαιρνες. Θα τα έπαιρνα, τουλάχιστον 2. Τώρα το χάμισες. Χάσαμε! Θα τους κάνω μια εκεί τώρα μέσα στη μούρη, τσέκαρε. Μπαμ! Έτσι πάει ρε φίλε, έτσι. Ω μαλάκα, έχω φάει κάτι πατάτες σαν πουρές ρε μαλάκα. Δεν σ' άρεσε πουρές. Δεν ήταν πουρές. Πήγαμε να φάξουμε τηγανιτές πατάτες και βγήκε σαν πουρές. Ήταν με το κιλό ρε φίλε. Όμως, εσύ τρελάθηκες και έλα. Όχι ρε φίλε, όλο το damage. Πάλι πέθανε. Τι πεινάσαι. Να πάρω το farm ρε. Το farm θέλω. Και βέβαια θέλω το farm, τι, τον Yasuo ρε μαλάκα. Να κάνει το πιο εύκολο game που έχω παίξει ποτέ στη ζωή μου. Γαμίσου. Σοβαρά τώρα. Το double flash! Μαλάκα, γιατί έχει τόσο πολύ. Α, ναι. Μαλάκα, αυτό που πάνε, ψοφάνε μόνοι τους και με κάνουν reward karma. Και ξέρω εγώ ήμουν ένα bot, έκανα δεύτερο tower, αυτός πεθαίνει top από gang. Reward karma, no is right reward. Να τους σπάσει το κεφάλι, μάνα με ένα τούβλο. Σανίλ γάμο τη μάνα. Να τα σπαμάζει μες στη μούρη έτσι πάρτε, να χορτάσεις πολύ πουτάνα, έτσι. Είναι παντού. Θα έχω έρθει τώρα να σπαθείς το κόλλο. Μαλάκα, πρέπει να τον έχουν, αλλά είναι και τάγκη αυτός ο πούστης. Θα μας πάρει πέντακι μαλάκα. Πάω να πάρω το blade. Γαμηθείτε ρε μαλάκα. Έρχομαι. Ρε φίλε. Όχι ρε μαλάκα. Έλα ρε μα. Ένα δεύτερο ρε μαλάκα. Τι τρώει. Να μ' άρεσε πάντως. Έχεις βγάλει blade, τον έχεις. Τι κάνεις σκουπίδι, γιατί έκανες το flash. Στα αρχίδια μου ρε! Εγώ ήθελα να το σκοτώσω, στα αρχίδια μου, ήταν play. Ρε μαλάκα, αυτός και αυτό είναι να του δίνεις σφαλιάρες στο... Το μήνυμα. Άι ρε πουτάνα, θα φύγεις γάμο τη μάνα σου. Το ξέρω τι χάνουμε. Σκουπίδι. Μάλλον τι... Τι θες μωρί καμιόλι. Έλα ρε, έλα, έτσι. Ρε μαλάκα, θα πρέπει να βάλω ζώνη στην πειράζει, πολύ γόρ, βασικά όλοι και καθόλου. Δεν χρειάζεται κανένα. Μα να κόβεις κομμάτια. Επιτέλους. Μην μπαίνετε. Τι θέλει. Φύγε. Άντε γεια! Έτσι, GG. Έρχομαι. Έλα! Καλά, η Ρέλια μόνο αυτό θέλει να κάνει. Με 5-18 τι θα κάνει άλλο. Κοίτα, fight όπως να είναι, με όποιον να είναι, άντε GG κοίτα τώρα. Άντε γεια, respect. Πούστη. Και εμείς 5 GG.